Τις έχει καρπόν. Σου έχεις καρπόν. Εγώ έχω καρπόν. Τις έχει κόκκον. Ούτως έχεις κόκκον. Έχει. Σου έχεις. Σου έχεις κόκκον. Ναι. Ναι. Αληθώς. Σοφέ δείξον τον καρπόν. Δείξον τον καρπόν. Καλώς. Τις έδειξεν. Τις έδειξεν. Ούτως έδειξεν τον καρπόν. Μακάρια δείξον κόκκον. Καλώς. Τις έδειξεν κόκκον. Εγώ έδειξα κόκκον. Καλώς. Σου έδειξας κόκκον. Τίνα έδειξεν σοφός. Τίνα έδειξεν σοφός. Ούτως. Ούτως έδειξεν Καρπόν, καλώς, έβγε. Τίνα έδειξεν μακάριος. Ούτως έδειξεν Κόκκον. Τίνα έδειξας σου. Εγώ έδειξα κόκκον. Σου έδειξας κόκκον. Καλώς, αληθώς. Σοφέ δούλευε μακάριο. Καλώς. Στέτη. Τις εδούλεψε. Ούτως σοφός. Εδούλεψε. Μακάριο. Είπεν, εγώ είπον μακάριο. Όχι, μακάριο. Τίνι εδούλευσεν σοφός ούτως. Τούτο. Ούτως εδούλευσεν μη. Όχι. Αλλά τούτο. Ούτως ουκ εδούλευσεν μη. Αλλά εδούλευσεν σου. Εδούλευσεν σου.